a little bit closer. All I wanna know is, can you come a little closer? Here comes the breath before we get a little bit closer. Here comes the rush before we touch. Come a little closer. The doors are open, the wind is really blowing. Να σας καλωσορίσω στο σπίτι μας και να σας ευχαριστήσω ως Πρόεδρος και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Παιδόπολης και όπως σήμερα ονομάζεται Κέντρο Προστασίας του Παιδιού Καβάλας, να σας ευχαριστήσω που μας τιμάτε με την παρουσία σας και εμάς, το Διοικητικό Συμβούλιο αλλά και τα παιδιά. Να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Δράκης, τον κύριο Αρχέλαο Γρανά, που μας τιμά με την παρουσία του, την Δημοτική Σύμβουλο κυρία Θοδώρα Βαβαλέσκου, εκπρόσωπο του Δήμου Καβάλας, τον Διοικητή της Περιφέρειας του Λουτερανού Ομίλου Νεάπολης Καβάλας, τον κύριο Βασίλη Μιλωνά, τον τέος διοικητή κύριο Βασίλη Χριστάρα και τον εισερχόμενο διοικητή κύριο Βασίλη Μακρύ. Να ευχαριστήσω την πρώην πρόεδρο της Παιδόπολης Καβάλας, κυρία Τάνια Ελευθεριάδου, τα μέλη του Λουτερανού Ομίλου Νεάπολης Καβάλας και όλους εσάς. Όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, οι εγκαταστάσεις αυτές της Παιδόπολης είναι από το 1967 και όπως διαπιστώνετε όλοι σας, είναι παλιές, φθαρμένες και δεν ικανοποιούν τις ανάγκες των παιδιών. Στόχος μου ως Πρόεδρος και στόχος του Διοικητικού Συμβουλίου, του σημερινού Διοικητικού Συμβουλίου, είναι να ανακαινιστεί η Παιδόπολη μέσω του ΕΣΠΑ με συνεργασία του Δήμου Καβάλας και γίνονται πολλές και μεγάλες και φιλότιμες προσπάθειες. Όμως ακόμα και αν το πετύχουμε αυτό, θα καθυστερήσουν τουλάχιστον 2 χρόνια, που σημαίνει ότι για άλλα 2 χρόνια τα παιδιά θα έχουν μία αίθουσα για να διαβάζουν και να ψυχαγωγούνται. Η πρώην Πρόεδρος, η κυρία Τάνια Ελευθεριάδου, την οποία ευχαριστούμε πολύ, πρότεινε στο Λουτερανό Όμιλο Νεάπολης Καβάλας να ανακαινιστεί ένας χώρος της Παιδόπολης, ώστε να προσφερθεί στα παιδιά. Πραγματικά το δέχτηκε ο Λουτερανός Όμιλος, η κυρία Άννα Παυλίδου έκανε τα μέγιστα και φτάσαμε σήμερα λοιπόν να μας παραδίδουν έναν πολύ όμορφο χώρο με καινούργια έπιπλα, βιβλιοθήκες, τραπέζια, κλιματιστικά, κομπιούτερ, έναν χώρο που τα παιδιά θα απολαμβάνουν και θα διαβάζουν. Θέλω να πω ότι η πράξη τους αυτή είναι αξιοζήλευτη και πάρα πολύ σημαντική, διότι πιστεύω ότι ο εθελοντισμός και η προσφορά προς τον συνάνθρωπο μας κάνει καλύτερους ανθρώπους και η κοινωνία μας γίνεται καλύτερη. Εύχομαι το έργο τους να βρει μιμητές και σε άλλους συνανθρώπους μου. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Ρωταριανοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, η σημερινή μας συνάντηση γίνεται εδώ, στο Κέντρο για την Προστασία του Παιδιού, με σκοπό να τους παραδώσουμε τους όμορφους χώρους που τους ετοιμάσαμε. Ο Ρωταριανός Όμιλος Καβάλας Νεάπολης κατάφερε κάτω από δύσκολες συνθήκες για την πατρίδα μας να υλοποιήσει τη δέσμευσή του, να ανακατασκευάσει και να εξοπλίσει τις αίθουσες όπου τα παιδιά χρησιμοποιούν για να διαβάζουν και να τις μετατρέψει σε παράλληλους χώρους ψυχαγωγίας και διδασκαλίας. Θα κάνω μια γρήγορη αναδρομή για το πώς φτάσαμε να αναλάβουμε την αξιοποίηση αυτού του έργου. Ο Όμιλός μας ξεκίνησε την πρώτη του επαφή με τα παιδιά του κέντρου πριν 2 χρόνια. Σε εκείνες τις επισκέψεις γνώρισα την πρόεδρό του, την κυρία Ελευθεριάδου. Είχε αγωνία για την εκπαίδευση των παιδιών. Μου ζήτησε αν ήθελα και μπορούσα ως μελλοντική πρόεδρος να αναλάμβανε ο Όμιλός μας την ανακατασκευή 2 αιθουσών μετά από υπόδειξή της, προοριζόμενος για χώρους πολλαπλής χρήσης. Αποδέχθηκα την πρότασή της χωρίς να το σκεφτώ ούτε 1 λεπτό, αλλά και χωρίς να φανταστώ πόσο θα χειροτέρευε η οικονομική κατάσταση της χώρας μας. Από τότε ξεκίνησε ο σχεδιασμός του έργου από το ΔΣ και της έβρεσης οικονομικών πόρων, καθότι είμαστε ένας μη κερδοσκοπικός όμιλος με περιορισμένες οικονομικές δυνατότητες. Βασιστήκαμε στις δράσεις μας, τη μόνη μας πηγή εσόδων. Σχεδιάσαμε και υλοποιήσαμε με πολύ κόπο το χριστουγεννιάτικο παζάρι μας, αυτό με τις χειροποίητες δημιουργίες στο μυαλό μας, στο οποίο συνδράματε όλοι σας, όπως μπορούσε ο καθένας.
Έτσι ξεκινήσαμε. Το επόμενό μας βήμα ήταν μια οργανωμένη εκστρατεία ενημέρωσης της κοινής γνώμης για το σκοπό του έργου μας. Σε αυτό είχαμε αρρωγούς τα ΜΜΕ της πόλης μας. Η κίνησή μας αυτή ευαισθητοποίησε φίλους του ομίλου, προσωπικούς μας φίλους και αγνώστους ως χτες πολίτες της πόλης μας. Το αποτέλεσμα: οι χώροι άλλαξαν, συνενώθηκαν, νέες ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, κατάλληλα φωτιστικά, αλλαγή στον χρωματισμό, 2 νέα κλιματιστικά για ψήξη και θέρμανση, πρακτικές βιβλιοθήκες δίνουν πια τους τοίχους, τα γραφεία φιλοξενούν ηλεκτρονικούς υπολογιστές για την ψυχαγωγία και μάθηση των παιδιών, άνετος χώρος διδασκαλίας, όλα πλαισιωμένα με ανατομικές πολυθρόνες γραφείων. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να παραδώσουμε αυτούς τους χαρούμενους χώρους στα παιδιά. Σήμερα κερδίσαμε ένα στοίχημα και νιώσαμε στις καρδιές μας ένα ρωταριανό ρητό. Είναι αυτό που απλά αναφέρει ότι αυτός που προσφέρει νιώθει περισσότερη ικανοποίηση από αυτόν που ωφελείται από την προσφορά του. Θα ήταν άδικο σε αυτό το σημείο να μην κάνω μία αναφορά στους ανθρώπους που μας προσέφεραν τις υπηρεσίες τους, αλλά και σε αυτούς που βοήθησαν για τη στελέχωση των χώρων, προσφέροντας τα είδη που χρειαζόμασταν. Στο Σωματείο Επιπλοποιών και Ξυλουργών του νομού Καβάλας οφείλουμε τα μέγιστα. Τους οφείλουμε την πανέμορφη κατασκευή, προσέφεραν με ευχαρίστηση τις υπηρεσίες τους για όλες τις ξυλοκατασκευές. Και να με συγχωρήσουν για την πολύ μεγάλη πίεση στην οποία τους υπέβαλα. Η σημαντικότητα του έργου και οι αποδέκτες του ευαισθητοποίησαν τον κύριο Μιχάλη Αγγελόπουλο, διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Μετόπη, σύμβουλη περιβάλλοντος με έδρα στην Αθήνα. Μας έστειλε ο ίδιος το ένα από τα 2 κλιματιστικά που ζητήσαμε, με τις ευχές του να συνεχίσει ο όμιλός μας το ανθρωποκεντρικό του έργο. Στο Ίδρυμα Θρακικής Τέχνης και Παράδοσης που εδρεύει στην Ξάνθη, απίφθηνα αίτηση προκειμένου να μας προσφέρει τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές που χρειαζόμασταν. Ήταν μεγάλη ικανοποίησή μου όταν έλαβα ιδιόχειρη απάντηση από την πρόεδρο του Ιδρύματος, την κυρία Βυργινία Τσουδερού, η οποία μας παρακινούσε και αυτή να συνεχίσουμε την προσφορά μας στην κοινωνία και σε όποιον ζητήσει τη βοήθειά μας. Το δεύτερο κλιματιστικό μας το προσέφερε ο Ρωταριανός Όμιλος του Hazel Grove που εδρεύει στο Μάντσεστερ της Αγγλίας. 2 από τα παιδιά του κέντρου, η Γεωργία και η Χρυσούλα, το περασμένο καλοκαίρι ταξίδεψαν στη μακρινή Αγγλία με τη φροντίδα του ομίλου μας και φιλοξενήθηκαν σε σπίτια διακεκρωμένων ρωταριανών φίλων μας, του Άρη και του Μπο. Η ευαισθητοποίηση των μελών του μακρινού μας ομίλου μας χάρισε ένα ακόμη χρήσιμο δώρο. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε αυτό το σημείο στην κυρία Γιούλη Τσερκινάκη, εργαζόμενη του κέντρου, αρρωγός και βοηθός σε ό,τι τη ζητήσαμε. Όπως και οι εθελοντές φίλοι μας που θέλησαν να κρατήσουν την ανωνυμία τους. Ευχαριστώ όλους εσάς που σε κάθε κάλεσμά μας για βοήθεια ήσασταν πάντα δίπλα μας. Ευχαριστώ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που βοήθησαν και βοηθούν στο να γνωστοποιούνται οι δράσεις και το έργο μας. Ευχαριστώ τέλος τα μέλη μας που, αγνοώντας προσωπικές και οικογενειακές υποχρεώσεις τους, βοήθησαν να τελειώσει άλλος ένας ρωταριανός στόχος της χρονιάς αυτής. Σήμερα το ημερολόγιο γράφει 23 Φεβρουαρίου. Σαν σήμερα, κυρίες και κύριοι, 108 χρόνια πριν, έμπαιναν τα ιερά θεμέλια της οργάνωσής μας. Σήμερα γιορτάζονται με ποικίλες εκδηλώσεις και δράσεις σε όλο τον κόσμο τα 108 χρόνια από την ίδρυση του παγκόσμιου οργανισμού που λέγεται Rotary, του οποίου οι εθελοντές έχουμε μοναδικό σκοπό την παροχή υπηρεσιών στον άνθρωπο. Γι' αυτό σήμερα και εμείς επιλέξαμε να κάνουμε τη δική μας προσφορά χαρίζοντας τις αίθουσες αυτές στα παιδιά. Πρόεδρε Μαρίνα, συμβολικά θα χαρίσω μια εικόνα του Αγίου Γεωργίου, που είναι η προηγούμενη ονομασία του κέντρου, με την ιδιότητα της Προέδρου του Ρωταριανού Ομίλου Καβάλας Νεάπολης. Είναι ένα έργο ψυχής και ζωής των μελών μας. Ένα έργο που έγινε με πολύ κόπο, με πολύ αγάπη
και με μόνιμα σκέψη την ικανοποίηση για τη χαρά που θα προσφέρει. Αυτό θα το βάλεις επάνω να προστατεύει τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό ήταν το μακρύ οκτάμινο ταξίδι μας για φέτος. Ο όμιλός μας συνεχίζει να προσφέρει και για αυτή τη χρονιά και για την επόμενη. Θα είμαστε δίπλα σε οποιονδήποτε ζητήσει τη βοήθειά μας. Δεν υποκαθιστούμε το κράτος, είμαστε κοντά του.